Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, νομίζω ότι είναι μια σημαντική μέρα στην ιστορία λειτουργίας αυτού του καναλιού, γιατί έχουμε ολοκληρώσει την προμήθεια των εξαρτημάτων του νέου μας εξοπλισμού, δηλαδή νέα κάμερα υψηλής ευκρίνειας και υψηλής ποιότητας, νέο μικρόφωνο, που και αυτό είναι κατευθυντικό και θα παίρνει μόνο τους ήχους που την φωνή μου δηλαδή, και δεν θα ακούει πολύ τους ήχους τους εξωτερικούς, δεδομένου ότι δεν έχουμε μονομένο στούντιο. Άρα επίσης η εικόνα δεν είναι αυτή η ψυχρή εικόνα που είχε η προηγούμενη κάμερα. Εδώ φαίνεται, γιατί έκανα κανένα δυο δοκιμαστικά, ότι όντως είναι διαφορετική, καλύτερη η εικόνα. Άρα ας κάνουμε την εκπομπή και θα μου πείτε κι εσείς εάν άξιζε τον κόπο να κάνουμε αυτήν την τεχνολογική μεταρρύθμιση. Να πάμε λοιπόν στα θέματά μας. Θεωρώ ότι ζούμε πραγματικά σε μια ιστορική περίοδο που συμβαίνουν και θα συμβούν γεγονότα τόσο μεγάλης σημασίας που συμβαίνουν για πρώτη φορά μετά το 1920, δηλαδή μετά από έναν αιώνα και πλέον. Το 1920 χαράχτηκαν τα σύνορα και διαμορφώθηκαν και οι ισορροπίες σε γενικές γραμμές στη Μέση Ανατολή. Τώρα με την κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ οδηγούμαστε σε μια πλήρη ανατροπή της κατάστασης που επικρατούσε δεκαετίες τώρα στην περιοχή, και σε περίπτωση που αυτή η διαδικασία λειτουργήσει ως ντόμινο και συμπαρασύρει και άλλες χώρες, τότε ναι, μπορούμε να πούμε ότι ζούμε ιστορικές στιγμές και έχει σημασία, έχει και αξία να τις παρακολουθούμε και να τις παρουσιάζουμε. Θα τα πούμε αυτά όταν περάσουμε στο κύριο μέρος της εκπομπής, που είναι τα θέματα της Συρίας. Όμως σας έχω εκεί και μία έκπληξη για τις σχέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του Ισραήλ με την Al-Nusra, δηλαδή με την οργάνωση του που έχει αναλάβει τώρα, και μάλιστα από πηγή αμερικάνικη, που έχει αναλάβει τώρα τη διοίκηση, τη διακυβέρνηση της Συρίας. Πριν πάμε όμως εκεί, να πάμε στα δικά μας, και θα ξεκινήσουμε από μια είδηση που πιστεύω ότι είναι σημαντική. Γιατί όντως, ασχέτως του γεγονότος ότι στις ΗΠΑ η πολιτική δεν ασκείται προσωποπαγώς από έναν αναπληρωτή υπουργό εξωτερικών, αλλά εν πάση περιπτώσει σε κάποιες κρίσιμες περιστάσεις είναι δυνατόν να παίξει ρόλο και να βάλει και αυτό στο λιθαράκι του, στο διαμόρφωση και στην υλοποίηση της εξωτερικής πολιτικής των ΗΠΑ. Έκανα αυτή την εισαγωγή για να σας πω ότι ο Ντόναλντ Τραμπ τοποθέτησε στη θέση του αναπληρωτή υπουργού εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών έναν ελληνικής καταγωγής Αμερικανό πολίτη, τον Μάικλ Ρίγα. Για να δούμε τι λέει το σχετικό ρεπορτάζ. Τον ελληνικής καταγωγής Μάικλ Ρίγα πρότεινε ο νεοεκλεγής Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ για τη θέση του αναπληρωτή υπουργού εξωτερικών στη νέα του κυβέρνηση. Σε σχετική ανάρτηση, ο Τραμπ ανέφερε ότι «Είμαι στην ευχάριστη θέση να προτείνω τον Μάικλ Ρίγα για τη θέση του αναπληρωτή υπουργού εξωτερικών για θέματα διαχείρισης και πόρων. Ο Μάικλ θα φέρει υπευθυνότητα στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπως έκανε σε όλη την κυβέρνηση όταν υπηρέτησε στην πρώτη μου θητεία ως αναπληρωτής και εκτελών χρέη διευθυντή του Γραφείου Διαχείρισης Προσωπικού και ως εκτελών χρέη αναπληρωτή διευθυντή διαχείρισης στο Γραφείο Διαχείρισης και Προϋπολογισμού. Ο Μάικλ είναι ένας συντηρητικός μαχητής που ξέρει πώς λειτουργεί η κυβέρνηση και θα βοηθήσει να κάνουμε την Αμερική μεγάλη ξανά», πρόσθεσε σε ανάρτησή του. Ο Μάικλ Ρίγας, Ελληνοαμερικανός, είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου στη δημόσια διοίκηση από το Kennedy School of Government του Πανεπιστημίου Harvard, καθώς και κάτοχος πτυχίου αλλά και μεταπτυχιακού τίτλου στα οικονομικά από το Πανεπιστήμιο της Βοστόνης. Σε όλη τη διάρκεια της σταδιοδρομίας του, ο Ρίγας έχει εργαστεί τόσο στον δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Στο δημόσιο εργάστηκε μεταξύ άλλων ως ανώτερος σύμβουλος και αναπληρωτής διοικητής στη Διοίκηση Γενικών Υπηρεσιών. Υπήρξε επίσης προϊστάμενος προσωπικού στο Τμήμα Υπηρεσιών Βετεράνων της Μασαχουσέτης.
Ο Ρήγας φέρεται να έχει διαδραματίσει ρόλο στο λεγόμενο Project 2025, μια πρωτοβουλία που συντονίζεται από συντηρητικό think tank, από συντηρητική δεξαμενή σκέψης που βρίσκεται κοντά στους Ρεπουμπλικάνους και στον Τραμπ. Στόχος του εν λόγω προγράμματος είναι η προετοιμασία μιας συντηρητικής ατζέντας για την επόμενη προεδρική διοίκηση, η οποία περιλαμβάνει συστάσεις εφαρμογής πολιτικής καθώς και προτινόμενες μεταρρυθμίσεις. Πάντως το Project 2025 του έχει ασκηθεί πολύ κριτική σε αυτό το Project 2025 από πολλούς κύκλους, όχι μόνο δημοκρατικούς, αλλά και από άλλους. Τώρα, σήμερα είχαμε σύσκεψη του ΚΙΣΕΑ και συζητήθηκε το θέμα της Συρίας, το προσφυγικό με βάση τα δημοσιεύματα. Δεν ξέρω αν συζητήθηκαν τα σενάρια που είναι πιθανόν να δούμε ένα από αυτά να εφαρμόζεται την επόμενη μέρα στη Συρία. Συζητήθηκε το θέμα λοιπόν των προσφύγων, ότι παγώνουν. Αυτό προηγήθηκε συνάντηση του κυρίου Παναγιωτόπουλου, του Υπουργού Μεταναστευτικής Πολιτικής, με τους Ευρωπαίους ομολόγους του. Αποφάσισαν να παγώσουν την εξέταση των αιτήσεων, των υφισταμένων αιτήσεων ασύλου. Δεν γνωρίζω αν θα δέχονται νέες. Πάντως το θέμα είναι μέχρι να σταθεροποιηθεί η κατάσταση στη Συρία και να αποφασιστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση μια ενιαία πολιτική για το θέμα. Πάντως το θέμα είναι το εξής, ότι πιθανότατα θα παγώσει το ζήτημα της χορήγησης ασύλου και θα αναζητηθούν τρόποι ούτως ώστε να αρχίσουν σταδιακά, όσοι θέλουν, δεν μπορείς να πιέσεις κάποιον, να επιστρέψουν στη χώρα τους. Προσωπικά πιστεύω ότι θα επιστρέψουν ελάχιστοι, μόνο όσοι κληθούν από τη νέα κυβέρνηση να πάρουν αξιώματα. Οι υπόλοιποι, ποιος θα αφήσει την Ευρώπη το ζεστό του σπίτι, τα επιδόματα και τη δουλειά που μπορεί να βρει εκεί καλά αμοιβόμενη, για να πάει στη Συρία, σε μια χώρα που θα περάσει δύσκολα μέχρι να ξανασταθεί στα πόδια της. Εν πάση περιπτώσει θα το δούμε το θέμα. Πάντως το τραγελαφικό της υποθέσεως είναι το εξής, ότι η Ευρώπη και η Ελλάδα ανοίξαμε τις αγκάλες μας και δεχθήκαμε τους Σύριους που ήταν οι αντιπολιτευόμενοι στον Άσαντ, και τώρα που θα φύγουν αυτοί οι οποίοι δεν μπορούν να αντέξουν τη βαρβαρότητα του σαλαφισμού, δηλαδή της τζιχάντ και της Σαρία, του Ισλαμικού νόμου, για αυτούς οι πόρτες θα είναι κλειστές. Πιθανόν θα παγώσουν, και ανάμεσα σε αυτούς είναι και οι χριστιανοί. Για να το σκεφτούμε λίγο. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έχω να πω το εξής. Αν δεν κάνω λάθος, το 1999 ο πρέσβης Σουκρού Ελεγκτάγ, ο οποίος σκληρό βαθικράτος, όχι απλά βαθικράτος, διετέλεσε πρέσβης της Τουρκίας στην Ουάσιγκτον επί 10-12 χρόνια, ο μακροβιότερος, επαναλαμβάνω, σκληρός διπλωμάτης, είχε κάνει ένα δόγμα, το δόγμα των 2,5 πολέμων, το οποίο το επέβαλε και έγινε δεκτό από το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, και με βάση αυτό προετοιμάστηκαν τα επιχειρησιακά σχέδια των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Τι σημαίνει το δόγμα των 2,5 πολέμων? Τότε η Τουρκία θεωρούσε ότι η Συρία, εκμεταλλευόμενη την ένοπλη σύγκρουση της Τουρκίας με τους Κούρδους, με το εργατικό κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK, αλλά και τις κακές σχέσεις, την ένταση με την Ελλάδα, ότι μπορεί κάποια στιγμή να ξεσπάσει ένας πόλεμος και η Συρία να αποπειραθεί να πάρει το Σαντζάκιο της Αλεξανδρέτσας στο άλλοτε, τον σημερινό νομό Χατάι της Αντιόχειας, για να τον προσαρτήσει στην εδαφική επικράτεια της Συρίας, καθότι για τη Συρία θεωρείται ότι είναι συριακό έδαφος. Προσέξτε εδώ. Εδώ έχουμε την ώρα των λύκων. Εντάξει. Η ώρα των λύκων είναι το δεύτερο βιβλίο του Σταύρου από τη διδακτορική του διατριβή. Η ώρα των λύκων, ο κατεβλασμός του Κεμάλ, τον Κεμάλ, Χίτλερ και Μουσολίνι από τους συμμάχους.
Και η αναφορά του στον Κεμάλ γίνεται για το θέμα μια Αλεξανδρινή πόλη στην Ανατολική Μεσόγειο, τη συνθήκη της Άγκυρας, τουρκικές προσπάθειες προσάρτησης του Σαντζακίου της Αλεξανδρέτας, η τουρκική επεκτατικότητα, η αρχή του τέλους της Αλεξανδρέτας, τουρκικό δημοψήφισμα, η θυσία στους Τούρκους, ο κατευνασμός της Τουρκίας οδηγεί στο σήμερα, οι πρόσβατες εισβολές των Τούρκων στη Συρία, η τουρκική υποστήριξη στην επιθετικότητα των Γερμανών, ο Χίτλερ ως συνεχιστής του Κεμάλ. Αυτή είναι η αναφορά του Σταύρου στο θέμα της Αλεξανδρέτας, που ο Μουσταφά Κεμάλ τότε έπεισε τους Δυτικούς, ακολούθησαν πολιτική κατευνασμού η Δύση απέναντι στον Κεμάλ, και η μέχρι τότε ήταν ανεξάρτητο κράτος η Αλεξανδρέτα, υπό γαλλική επικυριαρχία, και έπεισε τους Γάλλους ο Κεμάλ να φύγουν από εκεί για να γίνει μετά δημοψήφισμα, να αποφασίσουν οι πολίτες που θα πάνε. Έκανε ένα κύβδηλο δημοψήφισμα και πήρε το Χατάι, που κατοικείται από Άραβες και μάλιστα Αλαουίτες. Έκανε δημογραφική αλλίωση. Άρα υπήρχε για τους Σύριους, οι Σύριοι ποτέ δεν δέχθηκαν ότι το έδαφος αυτό είναι τουρκικό. Στους χάρτες πάντα παρουσίαζαν την Αντιόχεια ως δικό του έδαφος, και φοβήθηκε λοιπόν ο Σουκρού Ελεκτάγ και το βαθύ κράτος στην Τουρκία ότι αν γίνει κάτι με κάποιον, τότε θα υποφεληθούν είτε οι Έλληνες είτε οι Σύριοι είτε οι Κούρδοι για να πάρουν κάτι από την Τουρκία. Άρα είπε, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε ταυτοχρόνως 2,5 πολέμους. Ένα κανονικό μέτωπο με την Ελλάδα, ένα κανονικό μέτωπο με τη Συρία και μισό με τους Κούρδους. Αυτό έγινε αποδεκτό, αν δεν κάνω λάθος, από το 1999, θα γράψω άρθρο για το θέμα αυτό, και με βάση αυτό συντάχτηκαν και εγκρίθηκαν τα επιχειρησιακά σχέδια των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. 2,5 μέτωπα, 2,5 πόλεμοι. Έχουμε αντιληφθεί τι σημαίνει αυτό που είναι τώρα σε εξέλιξη. Ότι το ένα μέτωπο για την Τουρκία, η πιθανότητα νέου μετώπου εξαλείφεται πλήρως. Όχι μόνο δεν πρόκειται να αποτελέσει απειλή για την Τουρκία ή η Συρία, ίσα-ίσα θα αποτελέσει σύμμαχο, καθότι οι σαλαφιστές που είναι στην εξουσία τώρα είναι στην ουσία παράρτημα της μουσουλμανικής αδερφότητας, της οποίας ο αφανής ηγέτης είναι ο Ταΐπ Ερντογάν. Εάν δεν κατορθώσουν να κλείσουν και το άλλο μισό μέτωπο με τους Κούρδους, όπως αντιλαμβάνεται και ένας υποδεκανέας, όλη η δυναμική αλλά και το δυναμικό της Τουρκίας και των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, που θα στραφεί ο ΑΕΟ, θα στραφεί προς την Ελλάδα και την Κύπρο. Θα στραφεί προς την Ελλάδα και την Κύπρο. Και ρωτώ, αυτό το θέμα συζητήθηκε στο ΚΕΣΕΑ? Δηλαδή, συζητάμε στο ΚΕΣΕΑ για τις βίζες? Είμαστε με τα καλά μας? Θα συζητάμε στο ΚΕΣΕΑ για τις βίζες όταν είμαστε ενώπιον τέτοιων εξελίξεων? Γι' αυτό σας είπα ότι δεν έχει η πατρίδα μας τα χαρακτηριστικά κανονικού κράτους. Όχι, δεν τα έχει. Και υπάρχουμε γιατί εξυπηρετούμε και σχεδιασμούς και συμφέροντα μεγάλων δυνάμεων. Υπάρχουμε χάρη των ισορροπιών. Δεν λειτουργούμε ως κανονικό κράτος. Γιατί αν λειτουργούσαμε, αυτό θα ήταν το βασικό ζήτημα. Ακούσατε εσείς πουθενά για το δόγμα των 2,5 πολέμων σήμερα, που πλέον αλλάζει, τροποποιείται επιταχύρω για την εθνική άμυνα και την εθνική ασφάλεια της Κύπρου και της Ελλάδας? Εγώ δεν άκουσα τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Πάντως στο ΚΕΣΕΑ πήραν απόφαση για προμήθεια σημαντικών οπλικών συστημάτων για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, και μάλιστα οπλικών συστημάτων που θα ενισχύσουν τον ελληνικό στρατό και στον Εύρο και στα νησιά. Και στον Εύρο και στα νησιά. Πρόκειται για την αγορά 36 πυραυλικών συστημάτων PALS Ισραηλινής κατασκευής, περίπου 700 εκατομμύρια ευρώ είναι
το κόστος τους, τα οποία έχουν βελληνικές 300 χιλιόμετρα, 36 πυραυλικά συστήματα με βελληνικές 300 χιλιόμετρα. Άρα η Ελλάδα γίνεται πυραυλική δύναμη. Επίσης, η Ελλάδα παίρνει 300, σύμφωνα με τον Κώστα Σαρικά, κάνει αμυντικό ρεπορτάζ από την ιστοσελίδα On Alert, είναι το δημοσίευμα, παίρνει λοιπόν αμερικάνικα περιφερόμενα πυρομαχικά τύπου Switchblade 300 και Switchblade 600. Είναι ένα συνολικό πρόγραμμα 80 εκατομμυρίων ευρώ, από τα οποία η Ελλάδα θα καταβάλει μόνο τα 25 εκατομμύρια, ενώ τα υπόλοιπα 55 θα καλυφθούν από τη ΣΥΠΑ μέσω των πιστώσεων που προβλέπονται από το πρόγραμμα Foreign Military Financing, FMF. Ουσιαστικά οι ένοπλες δυνάμεις της Ελλάδας αποκτούν αυτά που ονομάζονται και drones καμικάζι στο 1 τρίτο του κόστους. Πρόκειται να αποκτηθούν συγκεκριμένα 390 περιφερόμενα πυρομαχικά Switchblade 300, το 300 είναι ο τύπος, μαζί με 50 μονάδες χειρισμού, και 200 περιφερόμενα πυρομαχικά τύπου Switchblade 600 με 26 μονάδες χειρισμού. Και τα δύο συστήματα θα προσδώσουν νέες επιχειρησιακές δυνατότητες, αλλά και ισχύ πυρός τόσο στις μονάδες του Εύρου και των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, όσο και στις μονάδες της διοίκησης ειδικού πολέμου, από τις οποίες θα χρησιμοποιηθούν με απόφαση του εκάστοτε αρχηγού ΓΕΘΑ, τώρα αν χρειαστεί, από τον στρατηγό Δημήτριο Χούπη. Τώρα, τι είναι τα περιφερόμενα πυρομαχικά? Θα δούμε μετά τα χαρακτηριστικά και το 300 και το 600. Είναι πυρομαχικά τα οποία χρησιμοποιούνται εναντίον στόχων υψηλής αξίας, δηλαδή άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα, πυροβόλα, κέντρα επιχειρήσεων, αλλά και άλλοι στόχοι υψηλής αξίας, κέντρα επικοινωνιών. Είναι πολύ σημαντικό, τα έχουμε δει στους πολέμους, το πλεονέκτημα της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ σε αυτόν τον πόλεμο, στο βαθμό που τον έδωσαν ο στρατός της Συρίας, ήταν αυτό, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, αυτά τα περιφερόμενα πυρομαχικά που τους τα έδωσαν, τους εκπαίδωσαν και τους τα έδωσαν οι Ουκρανοί, οι οποίοι σημειωτέχουν έχουν αποκτήσει απίστευτες δυνατότητες. Χτύπησαν χθες ή προχτές, πέρα από το αεροδρόμιο του Ταγκαρόγκ που βρίσκεται νοτίως του Ροστόφ, χτύπησαν το Γκρόσνι της Τσετσενίας, την πρωτεύουσα της αυτόνομης δημοκρατίας της Τσετσενίας, και μάλιστα χτύπησαν στόχο, έτσι, όχι έτσι γενικά, για να δώσουν ένα μήνυμα στους Τσετσένους που πολεμούν στα μέτωπα, με η δύναμη Αχμάτ είναι τώρα, που πολεμούν στα μέτωπα της Ουκρανίας. Τι θέλω να πω? Ότι είναι στην ουσία πύραυλοι είναι. Άμα το στέλνεις και μάλιστα και σε απόσταση 1.000-1.500 χιλιόμετρων, τι είναι? Αυτό απέκτησε η Ουκρανία. Άρα αυτά ήταν το πλεονέκτημα, αυτά έδωσαν ένα από τα πλεονεκτήματα των τρομοκρατών της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ έναντι του στρατού της Συρίας. Τώρα, αυτά θα τοποθετηθούν θα είναι εποχούμενα πάνω σε Χάμβι, που είναι οχήματα αμερικανικής κατασκευής τροχοφόρα, αλλά και πάνω σε τεθωρακισμένα οχήματα τύπου M1117, αυτά που στείλαμε στα νησιά, θα έχουν πάνω τους λοιπόν αυτά τα περιφερόμενα πυρομαχικά, και θα δούμε παρακάτω πώς θα χρησιμοποιούνται. Επίσης θα χρησιμοποιηθούν και πάνω από τα σκάφη ανορθοδόξου πολέμου τύπου Mark 5. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτών των πυρομαχικών? Το 300 αξιοποιεί ηλεκτροοπτικό και υπέρυθρο σύστημα καθοδήγησης, ενώ ακόμα μπορεί να κινηθεί σε απόσταση έως και 10 χιλιόμετρα μακριά από το χειριστή. Αυτά είναι εγγύς υποστήριξης, τα 300. Μπορεί να μείνει στον αέρα για 15 λεπτά και φτάνει σε ύψος μέχρι τα 15.000 πόδια.
αναπτύσσει ταχύτητα μέχρι 160 χιλιόμετρα όταν προσεγγίζει το στόχο και ζυγίζει μόλις 2,5 κιλά μαζί με την κεφαλή την εκρηκτική που είναι αντιαρματική. Ο χειριστής μπορεί να το στήσει και να προχωρήσει σε βολή εντός 2 λεπτών με δυνατότητα να το κατευθύνει μέσω τάμπλετ είτε να δώσει σημεία πορείας μέχρι το στόχο. Αυτό λοιπόν είναι το 300. Το 600, το Switchblade 600 διαθέτει πολεμική κεφαλή βάρος 15 κιλών. Το συνολικό βάρος είναι 54 κιλά, ενώ το άλλο το συνολικό είναι 2,5, αυτό είναι 54 κιλά. Αυτό είναι βλήμα στην ουσία, έτσι. Έχει βελληνικές πάνω από 40 χιλιόμετρα, δυνατότητα πτήσης τουλάχιστον 40 λεπτά και μπορεί να προσβάλλει στόχους σε μεγάλες αποστάσεις είτε σταθερούς είτε κινούμενους. Επιτίθεται με ταχύτητα άνω των 180 χιλιόμετρων και μπορεί να πετάξει έως τα 15.000 πόδια και αυτό, ενώ διαθέτει τα ίδια συστήματα καθοδήγησης με το 300. Τώρα, το 300 από τη στιγμή που θα το εκτοξεύσεις δεν μπορείς να το πάρεις πίσω, είτε θα βαρέσει στόχο ή θα αυτοκαταστραφεί. Το 600 μπορείς να το πάρεις πίσω, που αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα για αυτό το περιφερόμενο πυρομαχικό. Είναι ιδανικό όπλο έναντι αρμάτων μάχης, πυροβολικού οχημάτων αλλά και εγκαταστάσεων όπως ραντάρ και κέντρων επικοινωνίας και μπορεί να χρησιμοποιηθεί τόσο για αμυντικές όσο και για επιθετικές επιχειρήσεις. Είπαμε ότι θα τοποθετηθούν στα Mi 117 και στα Humvee, ενώ θα εκτοξεύονται από πολλαπλό εκτοξευτή ο οποίος έχει τη δυνατότητα βολής έως και 6 περιφερόμενων πυρομαχικών. Όταν το δούμε αποσπασματικά το θέμα μπορεί να πει κανείς εντάξει αργήσαμε. Όχι, θεωρώ και πιστεύω και ρώτησα ότι δεν είναι αποσπασματική η αγορά και η προμήθεια αυτών των συστημάτων και του πυραυλικού και των περιφερόμενων πυρομαχικών. Υπακούν σε ένα νέο δόγμα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να το παρακολουθήσουμε. Ο Δένδιας, μιλώντας σε αυτήν την εκδήλωση που διοργανώνει το Βήμα και το Κέντρο Δελφών, εκεί που μίλησε χθες ο Σαμαράς και τα έχωσε στην κυβέρνηση, κυρίως στο Γεραπετρίτη. Λοιπόν, μίλησε στο τραπέζι μεταπολίτευση 1974-2024, 50 χρόνια ελληνική εξωτερική πολιτική. Είπε πάντως ότι η απόκλιση της Άγκυρας από την ευρωπαϊκή της προοπτική έγινε εμφανής στις αρχές της δεύτερης δεκαετίας του 21ου αιώνα, από το 2010 και μετά, όταν άλλαξε ο Ερντογάν. Στη συνέχεια υπογράμμισε ότι αν η Τουρκία είχε αποδεχθεί το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, τα περισσότερα προβλήματα θα είχαν λυθεί. Πιστεύω ότι αυτό τώρα είναι, αν η γιαγιά μου είχε καρούλια θα ήταν πατίνι, που λένε ορισμένοι. Τώρα προς Θεού προσβάλλαμε και τις γιαγιάδες μας, αλλά τι είναι αυτά τα πράγματα? Πες το άλλο. Αν είχαμε το θάρρος να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 μίλια, είτε αποδεχθεί η Τουρκία το διεθνές δίκαιο, είτε δεν το αποδεχθεί, θα είχαν λυθεί όλα ως διαμαγείας. Πώς να το δεχθεί η Τουρκία το διεθνές δίκαιο, όταν στην συνομιλίες που γινόταν 2 χρόνια νομίζω στο Μοντέκο Μπέι, η Τουρκία ήθελε ακριβώς αυτά τα ζητήματα να τα ρυθμίσει κατά πώς εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους. Με τρόπο που να εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους, και δεν το κατόρθωσε. Αφού δεν το κατόρθωσε, τώρα πώς θα το εγκρίνει το... Μην είμαστε θεροβάμονες. Λοιπόν, παράλληλα σημείωσε ότι η Τουρκία σιγά σιγά διευρύνει την ατζέντα των αξιώσεων απέναντι στην πατρίδα μας, για να προσθέσει ότι πρέπει να συζητάμε με την Τουρκία, όμως αυτό σημαίνει ότι θέτουμε πάντοτε τα παράδειγμα των τουρκικών θέσεων, όπως είναι το κάζους μπέλι. Λέει, προσέξτε, η Τουρκία σιγά σιγά διευρύνει την ατζέντα των αξιώσεων απέναντι στην πατρίδα μας. Δεν αναρωτιέται κανείς γιατί. Η πολιτική του κατευνασμού, κύριε. Όταν πας σε αυτόν που σε απειλεί και λες εντάξει να τα βρούμε, μην φωνάζεις, τότε τι νομίζετε ότι θα κάνει? Όπως ο δηλός του στους 10 μικρούς μίτσους. Έτσι συμπεριφέρεται η Ελλάδα. Και δεν ντρέπονται, δεν βλέπουν λίγο πίσω στην ιστορία, τουλάχιστον αυτοί που επαναστάτησαν εναντίον των Οθωμανών το 1821, πόσο περήφανα στάθηκαν απέναντι σε έναν απείρως ισχυρότερο εχθρό και βγήκαν νικητές. Γιατί έδειξαν θάρρος και πίστη στον αγώνα. Τι είναι αυτά τα καραγιοσλίκια που κάνουν?
Τέλος πάντων, αναφέρθηκε στα διάφορα οπλικά συστήματα που παίρνει η Ελλάδα και ότι ξέρω εγώ. Προσέξτε τι είπε. Αναφέρθηκε στην πολυδιάστατη στρατηγική της πρώτης κυβέρνησης Μητσοτάκη, γιατί ο ίδιος τα έκανε, η οποία επικεντρώθηκε σε διμερείς συμφωνίες με χώρες όπως η Γαλλία, η ΗΠΑ και τα Εμιράτα, ενώ εμβάθυνε τη σχέση με το Ισραήλ και το Μπαχρέιν. Διαμορφώσαμε ένα πολύπλοκο πλαίσιο στρατηγικής, το οποίο ξεπερνά το τουρκοκεντρικό μοντέλο του παρελθόντος. Ναι, το διαμορφώσατε. Πού πήγαν αυτές οι συμφωνίες που κάνατε? Όταν πας και οι συμφωνίες αυτές έγιναν για να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία. Όταν πας και υπογράφεις εσύ με την Τουρκία σύμφωνο φιλίας, πώς το λένε, στην ουσία ακυρώνεις ό,τι έκανες ο ίδιος. Ακυρώνεις και την υπόσταση σου ως κράτος. Ο άλλος σου λέει, κάτσε ρε φίλε, κάναμε τη συμφωνία μαζί για να αντιμετωπίσουμε την απειλή που από κοινού και οι δυο την ίδια απειλή αντιμετωπίζουμε, γι' αυτό και η συμφωνία. Τώρα όταν φεύγεις εσύ, πας και γίνεσαι φίλος, με αδειάζεις. Δεν ισχύουν στην ουσία αυτές οι συμφωνίες. Εντάξει, για να ξέρουμε τι λέμε. Για να ξέρουμε τι λέμε. Και αναφέρθηκε στα θέματα το αντιπυραυλικό τείχος μαζί με αυτά που παίρνουμε. Επαναλαμβάνω, όλα υπακούν σε ένα νέο επιχειρησιακό δόγμα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, το οποίο εφόσον ολοκληρωθούν τα οπλικά συστήματα, θεωρώ ότι θα έχουμε μια αποτελεσματική άμυνα, αρκεί να υπάρχει και ανάλογη πολιτική για να λειτουργεί αποτρεπτικά στις τουρκικές διεκδικήσεις. Τέλος, ανέφερε και έκανε μια αναφορά και στο δημογραφικό πρόβλημα. Κάποιος φίλος μου έγραψε, γιατί δεν αναφέρεις τίποτα σε ένα σχόλιο χθες, τώρα υπόψη ότι αυτές τις μέρες δεν προλαβαίνω να δω και τα σχόλια, παιδιά, ζητώ συγγνώμη. Μου έγραψε ένα σχόλιο και είπε, γιατί δεν αναφέρεις για τις αμβλώσεις. Ότι αν έμπαινε κάποια κριτήρια στις αμβλώσεις, δηλαδή να επιτρέπονται μόνο κάποιες κατηγορίες γυναικών που ξέρω εγώ, ή για θέματα υγείας, είτε βιασμός, είτε κάποια. Αν λοιπόν βάζαμε κάποιους φραγμούς, τότε θα είχαμε αντί για 74.000 θα ξεπερούσαμε τις 100.000 γεννήσεις το χρόνο. Ακούστε, το θέμα της άμβλωσης δεν ξέρω εάν υπάρχει πεδίο συνένεση στην Ελλάδα να συζητηθεί. Θυμάστε ότι η πρόεδρος της Δημοκρατίας δίλιασε, είχε πει ναι σε μία ημερίδα για τα αγέννητα παιδιά που θα γινόταν ένα συνέδριο στα Γιάννενα, έπεσαν πάνω της να τη φάνε, πήρε πίσω, δίλιασε, πήρε πίσω την υπογραφή και την αιγίδα της και τελικά το συνέδριο δεν ξέρω αν έγινε. Σε μια τέτοια χώρα λοιπόν που θέλει να αυτοκτονήσει, πώς είναι δυνατόν να συζητήσεις ψύχραιμα, επαναλαμβάνω, ζητήματα όπως είναι οι αμβλώσεις στη χώρα, και δεν μιλώ για απαγόρευση, μιλάω για οριοθέτηση του δικαιώματος, όχι απαγόρευση. Και τέλος πάντων όχι υποστήριξη από το κράτος των αμβλώσεων. Αυτό είναι μια παλαβομάρα, μια τρέλα. Λοιπόν, εντάξει, είμαστε εδώ, φτάσαμε στο 28 και 40. Πάμε να δούμε τώρα. Έχουμε καινούργιες αναφορές στην Κύπρο για τη ρύθμιση που πέρασε από την Αμερικανική Βουλή για την διεύρυνση της συνεργασίας στα θέματα εκπαίδευσης και άμυνας, εκπαίδευσης των αξιωματικών και άμυνας και συμμετοχής της Εθνικής Φρουράς σε ασκήσεις του ΝΑΤΟ. Νομίζω ότι είναι μια σημαντική εξέλιξη. Διαβάζω τα σχόλιά σας, αντιλαμβάνομαι τις ενστάσεις σας, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να μην βλέπουμε ιδεολογικά, να βλέπουμε καθαρά πολιτικά τα ζητήματα. Ο Χριστοδουλίδης σε δηλώσεις το ανέφερε ότι ο ίδιος θα αναμένει την απόφαση από το Κογκρέσο. Υπενθύμησε ότι τα θέματα άμυνας θα βρίσκονται στην ατζέντα του στρατηγικού διαλόγου και με τη Βρετανία. Τι να κάνουμε, παιδιά, με τη Βρετανία? Κατέχουν παράνομα βάσεις στο νησί. Παράνομα είναι στην ουσία. Τι να συζητήσουμε άλλο? Όσον αφορά τους Αμερικανούς, είπε να αναμένεται και άλλες ανακοινώσεις στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας, ενδεχομένως και πριν το τέλος του χρόνου. Να δούμε, τις περιμένουμε. Επίσης υπάρχουν
δυσάρεστες ειδήσεις από το Αζερμπαϊτζάν. Το Αζερμπαϊτζάν θα αρχίσει να παρέχει επίσημα ηλεκτρονικές βίζες και υπηρεσίες σε πολίτες του ψευδοκράτους, υποστήριξε ο πρόεδρος του Συνδέσμου Φιλίας Αζερμπαϊτζάν Ψευδοκράτους Ορχάν Χασάνογλου, όπως γράφει σήμερα η εφημερίδα Dialog, διάλογος δηλαδή, σύμφωνα με το Γραφείο Τύπου και Πληροφοριών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Χασάνογλου είπε ότι οι υπηρεσίες αυτές θα είναι δωρεάν και ότι από την 1η Ιανουαρίου του 2025 θα παρέχεται στήριξη για βίζα σε πολίτες ξένων χωρών που ζουν στα κατεχόμενα και επιθυμούν να ταξιδέψουν στο Αζερβαϊτζάν. Επιπλέον πρόσθεσε ότι θα υποστηριχθούν και οι VIP υπηρεσίες του Διεθνές Αεροδρόμιο Χαϊντάρ Αλίεφ του Μπακού, με τις επίγουσες βίζες να εκδίδονται εντός 3 ωρών και τις κανονικές από 1 έως 3 μέρες. Η εφημερίδα Kıbrıs γράφει ότι ο πρωθυπουργός του ψευδοκράτους Ουνάλ Ουστέλ δήλωσε ότι τα έξοδα εκπροσώπησης και φιλοξενίας στον προϋπολογισμό της Πρωθυπουργίας αυξήθηκαν λόγω των αυξημένων επισκέψεων στα κατεχόμενα, ξένων δηλαδή, και της εκπροσώπησης του παρατηρητή του ψευδοκράτους στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Ανακοίνωσε επίσης ότι για πρώτη φορά έγινε εξαγωγή εσπεριδοειδών του ψευδοκράτους από το ψευδοκράτος στο Αζερβαϊτζάν με υγειονομικά έγγραφα και εκτρονισμούς του ψευδοκράτους και ότι συνεχίζεται και η εξαγωγή αλουμινίου προς τον Μπακού. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι γίνονται βήματα για την αναγνώριση του ψευδοκράτους και το Αζερβαϊτζάν, και αυτό έχει δημοκρατία. Σας πείραζε η δημοκρατία του Άσαντ, η δημοκρατία του τέτοιου δεν σας πειράζει? Το απολύτως αυταρχικό σύστημα του Αλίεφ δεν σας πειράζει? Όχι, γιατί αυτός είναι πλούσιος και δεν ενοχλεί και τα δυτικά συμφέροντα. Αυτός λοιπόν παραβιάζει τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και έρχεται κόντρα σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Κυπριακή Δημοκρατία αλλά και στην Ελλάδα. Δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, η Τουρκία, αυξήθηκαν οι εξαγωγές όπλων στην Τουρκία από τη Γερμανία, οι μεγαλύτερες εξαγωγές από το 2006. Σύμφωνα με στοιχεία του Υπουργείου Οικονομίας της Γερμανίας που περιλαμβάνονται σε απάντηση ερώτησης του βουλευτού της Συμμαχίας Σάρα Βάκενχετ, της Εβίμ Ντάγντελεν, που είναι Κούρδισσα Αλεβίτισσα, η οποία δημοσιεύεται από το γερμανικό πρακτορείο ειδήσεων DPA, η Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση έχει κατά το τρέχον έτος ήδη εγκρίνει εξαγωγές όπλων ύψους 230,8 εκατομμυρίων ευρώ προς την Τουρκία, τις μεγαλύτερες από το 2006, όταν το ύψος των εξαγωγών ανήλθε σε 151,1 εκατομμύρια. Εδώ λοιπόν τα προηγούμενα χρόνια είχαν απαγορευτεί οι εξαγωγές με απόφαση της γερμανικής κυβέρνησης και λόγω των παραβιάσεων στην Κυπριακή Δημοκρατία και λόγω της επιθετικής συμπεριφοράς απέναντι στην Ελλάδα. Ο Σόλτς επισκέφθηκε προσφάτως τον Ερντογάν, τα βρήκαν και θα δίνουν, λέει, αφορούν 28 τορπίλες Seahawk, ανταλλακτικά από τις εταιρείες ThyssenKrupp Marine Systems και Atlas Electronic και 101 τηλεκατευθυνωμένο πυράβλων από την εταιρεία MBDA. Δηλαδή αφορούν κυρίως οπλικά συστήματα των υποβρυχίων και του πολεμικού ναυτικού και όχι μόνο. Κατευθυνόμενα βλήματα και άλλα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στη Συρία. Προσέξτε, χθες σας είπα ότι ο James Jeffrey, διπλωμάτης, ανώτατος, κορυφαίος διπλωμάτης των ΗΠΑ της Αμερικής, από το 2008 μέχρι το 2010 ήταν πρέσβης των ΗΠΑ στην Άγκυρα. Από το 2010 μέχρι το 2012 ήταν πρέσβης των ΗΠΑ στη Βαγδάτη, άρα ξέρει την περιοχή, και από το 2018 μέχρι το 2020, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ειδικός απεσταλμένος του Τραμπ τότε για τη Συρία. Ξέρει πράγματα δηλαδή. Το 2021 ένας δημοσιογράφος του πήρε μια συνέντευξη η οποία δημοσιεύθηκε στο Frontline. Αυτήν τη συνέντευξη σας την έβαλα στη χθεσινή εκπομπή, ήταν η δεύτερη συνέντευξη, το δεύτερο σχόλιο. Και έβαλα το σύνδεσμο, όσοι θέλετε τον διαβάσετε, μακροσκελής, μεγάλη. Τι
συμπέρασμα έβγαινε από αυτήν τη συνέντευξη? Βγαίνει. Ο δημοσιογράφος λέει ότι πήρε συνέντευξη από τον Γκολάνη πρώτα και μετά πήρε από τον Τζέιμ Τζέφρι. Γιατί πήρε, ξέρετε? Διότι ο Γκολάνη στην ουσία είπε ότι εγώ είμαι σύμμαχός σας, με εσάς είμαι, με τους Αμερικανούς. Και αυτό προσπαθούσε να εκμεεύσει ο δημοσιογράφος από τον Τζέφρι. Ο Τζέφρι είναι έμπειρος διπλωμάτης, έκανε τρίπλα, στην ουσία το αποδέχτηκε. Τώρα ο Σταύρος βρήκε ένα άλλο δημοσίευμα από το American Conservative της 25ης Ιουνίου του 2018, που το υπογράφει η Σαρμίν Ναρουάνι, η οποία είναι, για να δούμε εδώ, σχολιάστρια και αναλύτρια της γεωπολιτικής της Μέσης Ανατολής με έδρα τη Βηρητό. Η Σαρμίν Ναρουάνι. Τώρα, αυτή λοιπόν πήγε στην Τερά. Εγώ σας είπα, εδώ και εδώ το είπα, δεν το γνώριζα. Είπαμε, διδάσκω αΐ γερασκόμενος. Ανάποδα, γυράσκω αΐ διδασκόμενος, έτσι. Διδάσκω αΐ γερασκόμενος λοιπόν. Δεν το γνώριζα αυτό. Εγώ ήξερα ότι η Αλ Νούσρα και η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, η διάδοχός της δηλαδή, ότι είναι στο Ιντλίμπ. Αλλά δεν είναι ότι το ήξερα, σε όλους τους χάρτες εκεί την έδειχνε και εδώ το εξηγεί. Υπήρχε και στην Τερά. Στην Τερά υπήρχαν νομίζω 52 ομάδες, 54 ομάδες της Αλ Νούσρα, οι οποίες χρηματοδοτούνταν από... Υπήρχε ένα ειδικό στρατηγείο στο Αμάν της Ιορδανίας που τις καθοδηγούσε και μάλιστα εδώ υπάρχει μια μαρτυρία ότι καθοδηγούνταν κάποιες από αυτές που ήταν κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ με $200,000 το μήνα και είχαν ειδική αποστολή να είναι σε ορισμένες περιοχές για να προστατεύουν τα σύνορα του Ισραήλ και να μην προσεγγίζουν εκεί ένοπλοι της Χεσμολάχ. Λοιπόν, για να δούμε ορισμένα θέματα. Αυτές τις πληροφορίες, οι πληροφορίες στηρίζονται και σε ανθρώπους που ήταν σε αυτόν τον οργανισμό, το στρατηγείο. Το στρατηγείο λεγόταν Military Operation Center με έδρα το Αμάν της Ιορδανίας. Στην Ταρά, Κουνέιτρα και Σουέιντα, εκεί ήταν η Αλ Νούσρα και το μέτωπο της Αλ Νούσρα μετά Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, το οποίο λειτουργούσε εξυπηρετώντας τα συμφέροντα του Ισραήλ και των ΗΠΑ της Αμερικής. Στο Military Operation Center, στο κέντρο στρατιωτικών επιχειρήσεων του Αμάν, σύμφωνα με πληροφορίες που επικαλείται η δημοσιογράφος, το κέντρο διοίκησης αποτελείται από τη ΣΥΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Γαλλία, την Ιορδανία, το Ισραήλ και ορισμένες χώρες του Περσικού κόλπου, το Κατάρ δηλαδή. Το κέντρο αυτό στρατιωτικών επιχειρήσεων παρέχει κεφάλαια, όπλα, μισθούς, πληροφορίες και εκπαίδευση στις 54 ομάδες πολιτοφυλακής, πολλές από τις οποίες αποτελούνται από μόλις 200 μαχητές που χωρίζονται περιττέρως σε μικρότερες ομάδες, μερικές μόνο με ομάδες των 10 ή των 20 ανδρών. Άρα 54 πολιτοφυλακές, κάποιες με 200 μαχητές, οι άλλες περισσότερους, άρα 54 επί 200 είναι, μιλάμε για χιλιάδες, έτσι, 10.000 και 15.000 μόνο στην Τερά. Λοιπόν, είπα το γυράσκω ή διδασκόμενος. Εδώ λοιπόν έλεγα, εντάξει, η Νούσρα ξεκίνησε από το Ιντλίμπ, χτύπησε την Δαμασκό, κατήλθε, συνέχισε την προέλαση στη συνέχεια στη Χάμα, κατέρευσε το μέτωπο της Χάμα, πήγε εναντίον της Χόμς και μόλις πήγε στη Χόμς ξεσηκώθηκαν στην Τερά. Λέω, από πού πήραν όπλα αυτοί? Να, από πού πήραν όπλα? Ήταν εκεί. Ήταν εκεί και χρηματοδοτούμενοι από αυτούς που σας είπα. Λοιπόν, τώρα λέει και τα ονόματα ορισμένων, λέει όλο το επιχειρησιακό δόγμα. Προσέξτε τι λέει.
Το Ισραήλ είναι τόσο πολύ δεσμευμένο να κρατά τη Συρία και τους συμμάχους της μακριά από τα σύνορά του, και για να το πετύχει αυτό έχει ενισχύσει ενεργά την Αλ-Κάιδα και άλλους εξτρεμιστές στο νότιο θέατρο της Συρίας, στην Τερά δηλαδή. Όπως εξήγησε ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Μοσέ Γιααλών το 2016, στη Συρία, εάν η επιλογή είναι να επιλέξουν μεταξύ του Ιράν και το Ισλαμικό κράτος, επιλέγω το Ισλαμικό κράτος. Τι άλλο θέλετε ρε παιδιά? Για να δικαιολογήσουν τις παρεμβάσεις τους στη μάχη που ήρθε τελικά, η ΗΠΑ και το Ισραήλ ισχυρίζονται ότι οι δυνάμεις του Ιράν και της Χεσμολάχ είναι παρούσες στο νότο, ωστόσο στο έδαφος της Δερά και στην Κουνέιτρα δεν υπάρχει ορατή παρουσία και των δυο. Γιατί ήταν η Αλ-Νούσρα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω, άρα τώρα καθαρίζει το τοπίο. Να δούμε ορισμένα άλλα πράγματα και θα σας πω ποιο είναι το ζουμί και για την Ελλάδα. Ο Μοχάμετ Αλ-Μπασίρ στο αίθουσα του Υπουργικού Συμβουλίου φωτογραφήθηκε με την σημαία με τα 3 άστρα που είναι η νέα σημαία της Συρίας, αλλά δίπλα υπήρχε και αυτή η σημαία με τα αραβουργήματα, πώς τα λένε, που είναι η σημαία Σαχάντα, δηλαδή αυτή που γράφει στα αραβικά ομολογία πίστης στο Ισλάμ, σύμβολο του σαλαφισμού και λάβαρο για τους Σουνίτες Ισλαμιτές μαχητές της περιοχής, τους τρομοκράτες. Τώρα πέφτει ξέπλυμα παιδιά, τι σκιπ και τι ρολ και τι όμο, δεν ξέρω τι άλλο βάζουν. Ξέπλυμα. Χαρακτηρισμένοι ακόμα σήμερα τρομοκράτες, αλλά τώρα μαχητές έγιναν όλοι και επαναστάτες. Τώρα, πώς εμφανίστηκε αυτός ο άνθρωπος εκεί, αφού μας λένε ότι θα είναι συμπεριληπτική η κυβέρνηση? Όταν εσύ ως πρωθυπουργός βάζεις τη σημαία της Συρίας και δίπλα βάζεις τη σημαία των Σουνιτών, των Σαλαφιστών, αν είσαι χριστιανός σε αυτή τη χώρα ή αν είσαι Αλαουίτης ή αν είσαι ξέρω εγώ ενός άλλου θρησκεύματος, θα νιώθεις ασφαλής γνωρίζοντας ότι όσοι κουνάνε αυτή τη σημαία συνθλίβουν, λιώνουν και εξοντώνουν και θεωρούν άπιστους και αφήρ όλους τους άλλους που δεν ασπάζονται το δικό τους δόγμα? Για πέστε μου. Τι να πούμε. Προσέξτε τώρα. 2 αναλυτές που μίλησαν στο NBC News έδωσαν διαφορετικές εκτιμήσεις για τη φωτογραφία αυτή. Ο Συριακής καταγωγής Μπιλάλ Σουκάρ, ανώτερος συνεργάτης της συμβουλευτικής εταιρείας πληροφοριών SRM, δήλωσε ότι θα πρέπει να επιδειχθεί επιφυλακτικότητα όσον αφορά τον Γκολάνι, τονίζοντας ότι η χρήση της σημαίας έχει σημάνει συναγερμό. Χαρακτηρίζει τη χρήση του συμβόλου ως μια σοφή κίνηση, ωστόσο προς το παρόν θεωρεί ότι αντικατοπτρίζει περισσότερο, όχι ως μια μη σοφή κίνηση, ως μια μη σοφή κίνηση, ωστόσο προς το παρόν θεωρεί ότι αντικατοπτρίζει περισσότερο την προέλευση των ανταρτών από την Ιντλίμπ παρά οτιδήποτε άλλο. Ο Φαγιάζ Γκέργες, καθηγητής στο London School of Economics, δήλωσε ότι η σημαία δείχνει ότι η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ και ο Γκολάνι εξακολουθούν να παραμένουν βαθιά προσιλωμένοι στη σαλαφιστική σουνιτική ιδεολογία και κοσμοθεωρία τους. Τι θα γινόταν ρε παιδιά, αλλά θα πίστευαν. Έχετε μιλήσει με μουσουλμάνους, με τέτοιους μουσουλμάνους? Ένας στα 50 εκατομμύρια αν αλλάζει. Ένας και αν. Δεν θα κυβερνήσουν τη Συρία με τη βιαιότητα του ISIS ή των Ταλιμπάν, αλλά θα ήταν ανειλικρινές να πούμε ότι έχουν απεκδηθεί την ιδεολογία τους. Δηλαδή τι θα γίνει? Τι είναι ο σαλαφισμός? Ο σαλαφισμός είναι ένα υπερσυρρυντικό σουνιτικό κίνημα. Το όνομα προέρχεται από τη λέξη σαλάφ, την αραβική, που σημαίνει πρόγονος, γιατί οι σαλαφιστές προσπαθούν να ακολουθήσουν τον τρόπο ζωής των πρώτων μουσουλμάνων, των αγνών μουσουλμάνων. Άρα πάμε να κάνουμε ό,τι έκαναν αυτοί. Πολλοί από τους σαλαφιστές, αν όχι όλοι, είναι και τζιχαντιστές. Στο παρελθόν απέφευγαν την ανάμειξη στην πολιτική, αλλά υποστήριζαν οποιοδήποτε ηγέτη που ήταν Σουνίτης. Τώρα, ο εκπρόσωπος της νέας κυβέρνησης του
Μπασίρ και του Γκολάνη, είναι ο Μπάιντα Αρναούτ. Αυτός το είπαμε χθες τι δηλώσεις έκανε. Αυτός λοιπόν δήλωσε ότι θα συσταθεί μια δικαστική επιτροπή και μια επιτροπή ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γελάμε εδώ, για να εξετάσει το Σύνταγμα και στη συνέχεια να εισαγάγει τροποποιήσεις. Είπε στο πρακτορείο ειδήσεων, το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ότι θα πραγματοποιηθεί συνάντηση την Τρίτη μεταξύ των υπουργών της κυβέρνησης Σωτηρίας, αυτή που ανέλαβε τώρα, και των πρώην υπουργών της κυβέρνησης του Άσαντ για να πραγματοποιηθεί η μεταβίβαση της εξουσίας. Αυτή η μεταβατική περίοδος θα διαρκέσει 3 μήνες, το είπαμε και χθες αυτό. Προτεραιότητά μας είναι η διατήρηση και η προστασία των θεσμών. Μιλώντας στα κεντρικά γραφεία της κρατικής τηλεόρασης, ο Αρναούτ δεσμεύτηκε ότι θα θεσπίσουν κράτος δικαίου. Ναι, τι δικαίου, Ισλαμικού δικαίου? Όλοι όσοι διέπραξαν εγκλήματα κατά του Συριακού λαού θα κρυθούν σύμφωνα με τον νόμο. Ερωτηθείς για τις θρησκευτικές και προσωπικές ελευθερίες, είπε ότι σεβόμαστε τη θρησκευτική και πολιτισμική και πολιτιστική πολυμορφία στη Συρία, προσθέτοντας ότι θα παραμείνουν αμετάβλητες. Πάντως, έβαλαν υπουργό δικαιοσύνης έναν τύπο, φοβάσαι μόνο που τον βλέπεις, ο οποίος είπε τέρμα οι γυναίκες δικαστίνες, δεν είναι πια δικαστίνες, και τις απαγόρευσαν να μπαίνουν στα δικαστήρια. Δεν σας άρεσε ο Άσαντ που οι γυναίκες ήταν ανοιχτές και ελεύθερες και καταλάμβαναν θέσεις στο κράτος, στη δικαιοσύνη, στα δικαστήρια? Τώρα φέραμε, να μην τους χαρακτηρίσω, ούτε αυτούς θέλω να τους χαρακτηρίζω, είπαμε, για να δούμε πού θα πάμε. Πάμε τώρα. Συνεχίζεται η επιχείρηση ξεπλήματος των τζιχαντιστών. Έχουμε κάποιες, πάλι αυτός ο Αρών Ζελίν αναφέρει στο Foreign Policy ότι αυτός έχει γράψει βιβλίο για την οργάνωση, για τη Χαϊάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ και για τον Γκολάνη, και λέει ο Γκολάνη ήταν ξένος μαχητής στον πόλεμο του Ιράκ, έφυγε από τη Συρία για να πολεμήσει στο Ιράκ στο πλευρό του Αμπού Μουσάμπ Ζαρκάουι της Αλ-Κάιντα. Είχε ιδρύσει οργάνωση που ήταν θυγατρική της Αλ-Κάιντα, την Αλ-Νούστρα δηλαδή, πέρασε κάποια χρόνια στη διαβόητη φυλακή Καμπ Μπούκα και όταν βγήκε είχε πλήρως ριζοσπαστικοποιηθεί και στην Αμπου Γκράιμπ. Ήταν ο εμμύρης του Δυτικού Ιράκ για το Ισλαμικό κράτος του Ιράκ, τον προκάτοχο αυτού που ονομάζουμε σήμερα ISIS. Όλα τα έχει κάνει. Al-Qaeda, Ισλαμικό κράτος, Al-Nusra, Χαϊάτ Ταχρήρ Al-Sam, όλα μέσα. Και προσπαθεί να μας πει ο Άρος Ζελίν ότι δεν είναι αυτό που νομίζετε. Μακάρι. Ποιος το θέλει? Τώρα, απόδειξη, έρχεται τώρα η απόδειξη, για να μην νομίζετε ότι κινδυνολογούμε ή ότι είμαστε και προκατηλημένοι. Το Γραφείο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Υποθέσεων των Ηνωμένων Εθνών υπολογίζει ότι πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι, στην πλειονότητά τους γυναίκες και παιδιά, μετατράπηκαν σε εσωτερικά εκτοπισμένους στη Συρία από την 27η Νοεμβρίου, όταν εξαπολύθηκε η επίθεση των τρομοκρατών της Χαϊάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ εναντίον του Χαλεπίου και στη συνέχεια εναντίον της Χάμα, της Χόμς και της Δαμασκού. Ως χθες 12 Δεκεμβρίου 1,1 εκατομμύρια άνθρωποι εκτοπίστηκαν εκ νέου σε όλη τη χώρα από την έναρξη της κλιμάκωσης των εχθροπραξιών την 27η Νοεμβρίου. Στην πλειονότητά της πρόκειται για γυναίκες και παιδιά, τόνισε το Γραφείο Συντονισμού σε ανακοίνωσή του. Το μεγάλο ερώτημα είναι αν οι αντάρτες θα τηρήσουν τη δέσμευσή τους για σεβασμό των θρησκευτικών μειονοτήτων. Τώρα, αυτοί οι άνθρωποι που άφησαν τα σπίτια τους και έφυγαν, δεν ξέρουν και ξέρουμε εμείς που είμαστε στο πληκτρολόγιο, γιατί να φύγουν 1 εκατομμύριο άνθρωποι? Και έφυγαν γυναίκες και παιδιά. Άντε να πεις φεύγει κάποιος που έκανε εγκλήματα, ήταν με τον Άσαντ και ήταν σε θέση που καταπίεζε, έκανε βασανιστήρια, εντάξει, αυτοί μπορεί να εξαφανιστούν. Κάποιοι μπορεί να είναι και στην Ελλάδα ή ήδη στην Ευρώπη. Αυτές οι γυναίκες και τα παιδιά γιατί φεύγουν? Γιατί νιώθουν ασφαλείς? Ξέρετε εσείς κανένα που να νιώθει ασφαλής και να φεύγει? Τώρα, η Μόσχα φέρεται να έχει ανοίξει διάβλο επικοινωνίας με την Πολιτική Επιτροπή της Ισλαμιστικής Οργάνωσης Χαϊάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, μετέδωσε το πρακτορείο Ιντερφάξ επικαλούμενο τον Υφυπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας Μιχαήλ Μπογκντάνοφ,
ο Μπογκδάνοφ είπε σε δημοσιογράφους ότι η Μόσχα θέλει να διατηρήσει τις στρατιωτικές της βάσεις στη Συρία, ώστε να συνεχίσει να μάχεται τη διεθνή τρομοκρατία. Υποστήριξε ότι οι επαφές με την Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ προχωρούν με επικοδομητικό τρόπο. Η Ρωσία ελπίζει ότι η οργάνωση θα εκπληρώσει τις δεσμεύσεις της περί διαφύλαξης της δημόσιας τάξης και της ασφάλειας των διπλωματών και αλλοδαπών, καθώς και της αποτροπής κάθε απόπειρας κατάχρησης εξουσίας. Ελπίζει η Ρωσία, είπε ο Μπογκδάνοφ, να διατηρήσει τις δύο βάσεις στη Συρία, την ναυτική βάση στην Ταρντούς και την αεροπορική βάση Χμεϊμίν, κοντά στη Λατάκια, ώστε να εξακολουθήσει να μάχεται τη διεθνή τρομοκρατία. Είπε ο Μπογκδάνοφ, οι βάσεις παραμένουν εκεί όπου βρίσκονταν, σε συριακό έδαφος. Δεν έχουν ληφθεί άλλες αποφάσεις μέχρι στιγμής. Ήταν εκεί κατόπιν αιτήματος των Σύρων, με στόχο την καταπολέμηση των τρομοκρατών του Ισλαμικού κράτους. Τώρα το Ισλαμικό κράτος κυβερνά. Θεωρώ ότι όλοι συμμερίζονται την άποψη ότι ο αγώνας κατά της τρομοκρατίας και ό,τι έχει απομείνει από το Ισλαμικό κράτος δεν έχει τελειώσει, είπε ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας. Για να συνεχιστεί ο αγώνας κατά της διεθνούς τρομοκρατίας απαιτούνται συλλογικές προσπάθειες και η ρωσική στρατιωτική παρουσία στη Συρία έχει διαδραματίσει σημαντικό ρόλο σε αυτόν τον αγώνα. Άρα, τώρα, αυτοί οι οποίοι βρίσκονται σε κατάσταση σοκ είναι το Ιράν, προσπαθούν να πείσουν τους εαυτούς τους ότι δεν συνέβη τίποτα. Αυτό λέει και ο επικεφαλής των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης Χοσεΐν Σαλαμί, ότι εμείς θα προσπαθήσουμε να είμαστε και πάλι εκεί και τα λοιπά, αλλά όπως καταλαβαίνετε τα πράγματα έχουν αλλάξει. Πάμε να δούμε τι είπε ο Ερντογάν στον Μπλίνκεν, τον περίμενε στο αεροδρόμιο. Σκεφτείτε πόσο σημαντικό είναι για την Τουρκία να μην αναγνωριστεί αυτονομία στους Κούρδους. Τον περίμενε στο αεροδρόμιο, τον άφησε να περιμένει μία ώρα και μετά συναντήθηκε μαζί του. Η Τουρκία δεν θα επιτρέψει ποτέ την αδυναμία στη μάχη κατά του Ισλαμικού κράτους. Δηλαδή πρέπει να είμαστε εκεί, δηλαδή να μην νιώσουν οι Αμερικανοί ότι θα δημιουργηθεί αδυναμία επειδή θα εξοντώσουν τους Κούρδους. Αυτό το είπε. Ως η μόνη χώρα του ΝΑΤΟ που πολέμησε σώμα με σώμα εναντίον του Ισλαμικού κράτους, ψέματα, η Τουρκία υποδέχθηκε σχεδόν το σύνολο των τρομοκρατών του Ισλαμικού κράτους στο έδαφος της. Ξέρουν οι μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής και άλλες μυστικές υπηρεσίες τα ονόματα, την ημερομηνία που έφτασαν, που έμειναν, πότε μπήκαν στο έδαφος της Συρία, τα ξέρουν όλα. Γιατί τους ενδιέφερε το θέμα. Και τώρα μας λέει ότι πολέμησε σώμα με σώμα. Πολέμησαν μια φορά στην Αλμπάμπ. Γιατί ήθελαν να προλάβουν τους Κούρδους. Γι' αυτό, για τίποτα άλλο. Λοιπόν, ως η μόνη χώρα του ΝΑΤΟ που πολέμησε σώμα με σώμα εναντίον του Ισλαμικού κράτους, η Τουρκία θα εμποδίσει τις προσπάθειες του ΠΚΚ και των παρακλαδιών του που έχουν στόχο να μετατρέψουν την κατάσταση επί του πεδίου σε ευκαιρία και δεν θα επιτρέψει η Τουρκία ποτέ να υπάρχει αδυναμία στην αντιμετώπιση και στη μάχη κατά του Ισλαμικού κράτους. Η Τουρκία, προσέξτε, θα λάβει προληπτικά μέτρα κυρίως για τη δική της εθνική ασφάλεια έναντι όλων των τρομοκρατικών οργανώσεων που δρούν στη Συρία και αποτελούν πηγή απειλής για την Τουρκία. Πήγε και τα είπε στον Μπλίνκεν. Να δούμε πώς θα τα διαχειριστεί ο Τραμπ. Τώρα, με το Φιντάν είπαν περίπου τα ίδια, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Το Βερολίνο δείχνει ενδιαφέρον για να εμπλακεί στην επόμενη μέρα στην Συρία. Ο Νετανιάχου μίλησε με τον Τζέικ Σάλιβαν, τον Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας στον ΗΠΑ, και τόνισε τη ζωτική ανάγκη να βοηθηθούν οι μειονότητες στη Συρία και να αποτραπεί οποιαδήποτε τρομοκρατική δραστηριότητα εναντίον του Ισραήλ από το συριακό έδαφος. Είπε ότι όλες οι επιχειρήσεις που έγιναν και εκτυπήθηκαν τα οπλικά συστήματα της Συρίας έγιναν για να μην πέσουν ορισμένα από αυτά τα κρίσιμα οπλικά συστήματα, αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά, στα χέρια της Χεσμολάχ. Λέει ότι υπήρχε και συνεχίζει να υπάρχει τέτοια απειλή. Ο Τραμπ, λέμε αυτό και ναι, νομίζω ότι τελειώνουμε και το απόψινό μας δελτίο. Εν ώψη της ορκομασίας του στις 20 Ιανουαρίου,
ο εκλεγμένος πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ αξιολογεί, εξετάζει το ενδεχόμενο προληπτικών χτυπημάτων κατά του Ιράν για να σταματήσει το υποεξέλιξη πυρηνικό του πρόγραμμα, σύμφωνα με δημοσίευμα της Wall Street Journal που δημοσιεύτηκε χθες το πρωί, Παρασκευή. Όχι, σήμερα το πρωί, Παρασκευή. Τι είπα, Σάββατο είπα στην αρχή της εκπομπής. Λάθος, Παρασκευή, γράψτε λάθος. Σύμφωνα με τη Wall Street Journal, η κίνηση αυτή θα σηματοδοτούσε μια σημαντική αλλαγή από τη μέχρι πρότινος καθιερωμένη πολιτική των ΗΠΑ, που ήταν επικεντρωμένη στη διπλωματία και στις κυρώσεις. Τώρα λοιπόν εξετάζει το προληπτικό χτύπημα. Το δημοσίευμα περιγράφει την αξιολόγηση πιθανών επιθέσεων σε πυρηνικές εγκαταστάσεις, υποδεικνύοντας ότι οι μέλη της μεταβατικής ομάδας του Τραμπ διερευνούν ήδη αυτήν την επιλογή. Η ίδια ομάδα φέρεται να επανεξετάζει τα επακόλουθα της πτώσης του καθεστώτος Άσαντ, καθορίζοντας το ενδεχόμενο παραμονής αμερικανικών δυνάμεων στην περιοχή. Άρα εξετάζουν να παραμείνουν στην περιοχή, κάτι που ανησυχεί την Τουρκία. Λοιπόν, ακούστε τι. Καταρχάς, εάν επικρατήσει η άποψη της Τουρκίας και εξοντώσουν τους Κούρδους από την περιοχή, θα είναι μια εξαιρετικά δυσάρεστη, εφιαλτική θα έλεγα, εξέλιξη για τα εθνικά συμφέροντα, την εθνική ασφάλεια και την εθνική άμυνα της Κύπρου και της Ελλάδας. Θα βρούμε χρόνο να τα εξηγήσω όλα αυτά σε μια άλλη εκπομπή. Πάντως φαίνεται ότι η κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ μπορεί να οδηγήσει στο φαινόμενο του ντόμινο και ο επόμενος στόχος να είναι το Ιράν. Το γεγονός ότι εξετάζει προληπτικά χτυπήματα ο Τραμπ, νομίζω ότι πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη και να είμαστε έτοιμοι δια κάθε ενδεχόμενο, διότι αυτό θα αλλάξει και την αρχιτεκτονική ισορροπιών και ασφάλεια στην ευρύτερη περιοχή. Το Ιράν είναι βασικός κρίκος στην αρχιτεκτονική ασφάλειας της Μόσχας και του Πεκίνου. Βασικός κρίκος. Εάν καταρρεύσει και μπει στη σφαίρα επιρροής της Δύσης, τότε θα έχουμε πραγματικά τεκτονικές αλλαγές σε ολόκληρη την περιοχή. Άρα είμαστε εδώ για να τα παρακολουθούμε όλα και να προσπαθούμε να σας μεταφέρουμε την αληθινή εικόνα των εξελίξεων, που να τονίζουμε και το πώς αυτές οι εξελίξεις επηρεάζουν και τα εθνικά μας συμφέροντα, την εθνική άμυνα και την εθνική ασφάλεια της Κύπρου και της Ελλάδας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να δούμε ποια θα είναι και η ποιότητα της εκπομπής με το νέο εξοπλισμό μας. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά, να έχουμε όλοι ένα καλό Σαββατοκύριακο και θα είμαστε και πάλι εδώ. Λοιπόν, καληνύχτα.